έφτασε η ώρα να βάλω μπροστά το TL1000R σχεδόν μετά από 5 χρόνια. Βάζω λίγο βενζίνη και πάμε να το βάλουμε μπροστά. Επισυνοδιακή κίνηση, πλημμύρισε όλο ο λάδι κάτω, είχα ξεχάσει την τάπα αυτήν εδώ πέρα, δεν την αναφέρει πουθενά το μάνουλ, ούτε την πρόσεξα κι εγώ, την έβγαλα τώρα από τις παλιές κάσες και την έβαλα στο μοτέρο, οπότε πρέπει ξανά να γεμίσω λάδι και πάμε πάλι την αρχή. Έστειλα και τα μπέκ για καθαρισμό, τα πήρα πίσω. Πάμε να τα τοποθετήσουμε και να δούμε πώς θα δουλέψει τώρα.
έστειλα τα μπέκ για καθαρισμό και επίσης και άνοιξα και την αντλία να δω λίγο σε τι κατάσταση είναι. Είχε λίγο σκουριά μέσα το ρεζερβουάρ. Θα κάνω μια μετατροπή στην αντλία γιατί η παλιά η δική του εργοστασιακή την έχω αντικαταστήσει εδώ και πολλά χρόνια. Όπως την είχα κάνει τότε κάθεται λίγο πιο ψηλά, δεν κάθεται τέρμα κάτω στο ρεζερβουάρ με αποτέλεσμα να μην μπορεί να τραβήξει το καύσιμο που βρίσκεται κάτω. Οπότε τώρα θα τη κάνω μια μετατροπή να έρθει λίγο πιο ψηλά, πιο χαμηλά. Αυτή είναι η βάση της αντλίας. Με το φίλτρο της καθόταν πολύ ψηλά, οπότε δεν μπορούσε να τραβήξει το καύσιμο που είναι χαμηλά. Θα βάλω αυτό το φίλτρο και θα κόψω λίγο αυτό εδώ το νεύρο για να μπορέσει να κάτσει αρκετά χαμηλά και μέσα εκεί πέρα η αντλία. Σχεδόν έτοιμη, έτσι θα μπει. Έχω σφινώσει το σιτάκι εδώ πέρα. Τώρα να δέσω και από εδώ μεριά με κάποιο τρόπο και να τελειώσω.
Μέχρι εδώ καλά. Μου άναψε λίγο το λαμπάκι. Τα φώτα δεν ανάβουν. Θα το πω λίγο αυτό. Μου άναψε το λαμπάκι, φάει μια στιγμή, τώρα είναι στην ανάπτυξη.